Για να δούμε λοιπόν. Ξεκινάει ο Κόκος. Κόκος είναι να ξεκινήσει αυτή τη φορά. Πρώτος. Με τη γουρούνα. Ποιον θα έχεις αντίπαλο. Παιδιά, έχω μπερδευτεί, δεν έχω καταλάβει τι γίνεται. Έχουν χωριστεί οι ομάδες αλλιώς. Ο Ανδρέας Μιχάλης μπαίνει μέσα και η ομάδα Β είναι ολοκληρωμένη. Ο Ρεπιάντο κάθεται ήδη στη θέση του, το Smart είναι εκεί, ο Ανδρέας είναι εκεί. Ενώ ο Κόκος θα παίξει με δύο σαν τον Ρεπιάντο από την άλλη, αφού δεν θα έχουμε το θέμα τώρα μαζί μας. Για να δούμε. Ο Κόκος έτοιμος. Αρεπιάντο, are you ready? 3, 2, 1, go! Του φύγε εκεί. Ένα χειροκρότημα στον Αρεπιάντο εκεί. Η αριστερή ζάντα πίσω δεν υπάρχει, όπως βλέπετε, είναι μόνο με τις ζάντες πάει. Δεν υπάρχουν λάστιχα. Ο τρελό τον Αρεπιάντο. Έρχεται εδώ και ο Κόκος. Παρκάρει ο Αρεπιάντο και τρέχει για να πάρει το Smart. Είναι ο Λόκο αντιπαλός, ο οποίος είναι έτοιμος και ξεκινάνε τώρα και οι δύο. Ενώ ο Ανδρέας ο Μιχάλης θα τα βάλει με τον Κόκο, με τον Καβασάκη, για να τους δούμε. Ένα ο Ρεπιάντο εκεί θέλει να πάει να χτυπήσει το χέρι του Ανδρέα. Για να δούμε, το χτυπάει, φεύγει ο Ανδρέας, φεύγει τώρα και ο Κόκος. Για να δούμε ποιος από τους δύο θα κερδίσει. Ξεκινάνε ξούρες και οι δύο. Βγαίνει ο Κόκος. Βγαίνει τώρα και ο Ανδρέας. Για να δούμε ποιος θα έρθει πρώτος εδώ για να είναι ο νικητής αυτής της μάχης. Ο Κόκος σαν μηχανούβιος είναι λίγο πιο γρήγορος. Έλα γόρι μου, μπράβο. Πολύ πολύ δυνατό χειροκρότημα. Και για τον Ανδρέα βέβαια, τον τραγουδιστή μας, και για τον Κόκο, για τους SXS. Για τον Αρεπιάντο βεβαίως.